Ωραίο ήταν το θεματάκι και σε καλημερίζουμε. Καλημερίζω και τον κύριο Κώστα Στάμκο, Διευθυντή Ανάπτυξης του City Unity College. Καλημέρα, κύριε Στάμκο. Να δούμε λίγο μαζί για αυτή την προσφορά που από κοινού Sky και το City Unity College κάνουν προς τους σπουδαστές. Σωστά. Υποψήφιους σπουδαστές. Είναι λοιπόν 100 ας πούμε υποτροφίες, ένα είδος υποτροφιών είναι στην πραγματικότητα. 100 υποτροφίες. Εκ των οποίων οι 5 θα είναι πλήρεις, δηλαδή με καλυμμένο 100%. Και οι 95 μερικές, 50% επί των διδάκτρων. Ωραία. Πώς θα γίνει τώρα όλη αυτή η διαδικασία? Δηλώνει ο κόσμος, παίρνει εδώ τηλέφωνο, δίνουμε τα στοιχεία, δηλώνει και τον τομέα σπουδών που τον ενδιαφέρει. Στέλνει ένα γραπτό μήνυμα, επιλέγει μεταξύ των τομέων αυτόν που του αρέσει. Από εκεί και πέρα στη λήξη του διαγωνισμού. Σε 2 εβδομάδες, ναι. Θα επικοινωνήσουμε εμείς μαζί του να δούμε αν από όλους αυτούς τους τομείς θα καταλήξει στον αρχικό ή μπορεί μαζί μας να δει ότι τον ενδιαφέρει οτιδήποτε άλλο. Κανονίζουμε ένα ραντεβού, συζητάμε το τι μπορεί να κάνει, τι τον ενδιαφέρει, πού μπορεί να απασχοληθεί και από εκεί και πέρα προχωρούμε. Είναι απλή διαδικασία, εύκολη και απλή διαδικασία. Δεν υπάρχουν άλλα στάνταρς για εσάς που πρέπει να τηρούνται για όσους ενδιαφέρονται, παρά μόνο να έχει τελειώσει το Λύκειο. Μας ενδιαφέρει να θέλει να σπουδάσει, να έχει όνειρα για το αύριο. Εμείς μπορούμε να του δώσουμε ελπίδα, γι' αυτό κάναμε αυτή την κίνηση. Ναι, είναι και αρκετοί τομείς που καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα ενδιαφερόντων. Από τη διοίκηση επιχειρήσεων μέχρι την αθλητική δημοσιογραφία. Ακριβώς. Από την ψυχολογία που θα χρειαστεί πολύ τέτοιους επιστήμονες στη χώρα από εδώ και πέρα. Μέχρι το management, ας πούμε, ναι. Νομίζω ότι είναι αρκετά, ας πούμε, ευρύς ο τομέας των σπουδών. Υπάρχει πλέον στροφή. Πόσα χρόνια είναι σπουδές, για μισό λεπτό. Πόσα χρόνια είναι σπουδές? Τα bachelor μας είναι 4ετή και 3ετή. Μπορεί να διαλέξει κανείς ένα από τα δύο. Είτε βρετανικά σχολεία, είτε αμερικάνικα, με τη διαφορετική φιλοσοφία που έχει κάθε σχολή. Και αν έχει σπουδές μετά το Λύκειο, αν έχει τελειώσει ένα ΙΕΚ, μπορεί να γλιτώσει αρκετά μαθήματα, αλλά πάντα το βλέπουμε για κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Δηλαδή. Μπορούμε εμείς να αναγνωρίσουμε μαθήματα που έχει κάνει. Και όταν λέτε ανάλογα αν θα διαλέξει βρετανικό σχολείο ή αμερικάνικο, διαλέγει διαφορετική φιλοσοφία. Ακόμα και στους ίδιους κύκλους σπουδών. Στους ίδιους κύκλους σπουδών μπορεί να διαλέξει ό,τι επιθυμεί εκείνος. Μάλιστα του έχουμε αρκετές επιλογές. Μπορεί η φοιτησή του να είναι full time ή part time ανάλογα με το αν εργάζεται και εμείς τον οθούμε να εργαστεί με δικό μας κέντρο αποκατάστασης των αποφύτων και των φοιτητών. Μπορεί να διαλέξει φοιτηση να γίνει εξ αποστάσεως αν δεν του το επιτρέπει το πρόγραμμά του ή ο τόπος κατοικίας. Αν θέλει μπορεί να έρθει στις ιδιόκτητες φοιτητικές εστίες μας. Οπότε εμείς το επιτρέπουμε να διαλέξει μεταξύ όλων αυτών των επιλόγων. Να θυμίσουμε λοιπόν σε όσους ενδιαφέρονται πώς γίνεται η διαδικασία. Στέλνετε, είναι μια συνεργασία του Sky με το City Unity College. Είπαμε είναι 5 υποτροφίες πλήρης και 95% 50%. Όσοι πάρουν μέρος έτσι και αλλιώς θα έχουν 10% έκπτωση. Οι τομείς σπουδών τους βλέπετε, μπορείτε να τους βρείτε και στην ιστοσελίδα του sky.gr. Στέλνετε λοιπόν Sky και ενώ γράφετε το ονοματεπώνυμο, γράφετε και τον τομέα των σπουδών. Και το στέλνετε στο 54-52-9, μην μπερδευτείτε εδώ με τα δικά μας που συζητάμε, πολιτικό, οικονομικό, κοινωνικά ζητήματα και άλλα. Έτσι και σε 2 εβδομάδες θα γίνει και η σχετική κλήρωση και τα υπόλοιπα τα ακούσατε από τον κύριο Στάμκο, τον οποίο ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας να είστε καλά που ήρθατε σήμερα και ενημερώσαμε.